Τι θα κάνουμε αύριο? Φίλε, δεν ξέρω αν δουλεύω. Γιατί άμα δουλεύω, θυμάσαι το περασμένο Σαββάτο. Ω, ναι, άστο. 40-12 ώρες ετοιμάσα. Ναι, γάμισε το. Καλά, τηλέφωνο έκανα, μήνυμα και έτσι. Καλή θα φέρεις, καλή. Βούλγαροι ψηφίζανε, Αλβανοί ψηφίζανε. Βγάλε πίσω, βγάλε. Τώρα για το κόλπο αυτό. Περίμενε. Speak. Α, κάμερα. Τι speak? Speak και φίλα μου. Αυτό είναι η κάμερα στα. Ναι. Σου φάγες αγγλέζικα. Να, τράβα τη Νατάσα που μιλάει. Ναι, τη Μολδαβέζα που είναι κουμ, στα Μολδαβέζικα είναι κουμ. Ο κουμ, Κουν. ο κουμ είσαι εσύ ρε. Α, εγώ είμαι κουμ. Ναι, και εγώ είμαι ο κουμ. Και ο άλλος κουμι. Κουμέτρου. Κουμέτρου, εσύ Κουμέτρου. Κουμέτρα. Κουμέτρα, κουμέτρου, να όλοι κουμέτρα, κουμέτρου, εδώ τα πάντα όλα. Όλα πάτωμα. Όχι, αυτό είναι νανάς. Τι είναι? Νανάς. Η Μανταλίνα είναι νονά. Η Μανταλίνα είναι νανά. Αυτός είναι νανάς που ήταν στο... Ναι, στο γάμο, ναι. Και Αυτός είναι εδώ παππούς, σασλίκ, ρούσκι, σασλίκ. Russian. Ναι, Φριγερούι, φριγερούι. ναι, σασλίκ. Φριγερούι in Romania. Πού να ξέρω εγώ στα μορδαβικά πώς θα λένε. Γι' αυτό είσαι εσύ εδώ πέρα. Στα ρώσικα σε σλίκ το λένε. Μποτρίνι.